Good afternoon, ladies and gentlemen, dear ministers, secretary generals, heads of the different organisms represented. I'd like to introduce myself. My name is Fernando Camano Garcia. I'm a Deputy Technical Advisor for the European Investment Bank. I'm here with my friend and colleague, Yorgos Zaronis, the Director of the Athens Office of the European Investment Bank in Greece. And first of all, I would like to mention that we have a translator here who will translate my speech, and I and my colleague, director of the Athens office, would answer to your eventual questions after my speech. First of all, I would like to thank both ΚΕΔΕ and CDLF for their kind invitation. Thank you very much. We are glad to be here today to present the European Investment Bank products that target local authorities and also to listen and take stock of the local authorities' financing needs for the current and forthcoming periods. Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Το όνομά μου είναι Fernando Garcia. Είμαι από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Θα ήθελα να χαιρετήσω τους Υπουργούς, Γενικούς Γραμματείς και όλες τις υπεύθυνες αρχές οι οποίες βρίσκονται εδώ μαζί μας σήμερα. Είμαι παρέα μαζί με τον κύριο Αρώνη, ο οποίος είναι ο Διευθυντής του Τμήματος της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων στην Αθήνα, και μαζί θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε στα ερωτήματα τα οποία μπορεί να έχετε να υποβάλλετε μετά το τέλος της ομιλίας μου. Πρώτα απ' όλα, λοιπόν, θα ήθελα να ευχαριστήσω την ΚΕΔΕ και το Ταμείο Παρακαταθηκών και Δανείων για αυτή την πρόσκληση. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που είμαστε σήμερα εδώ μαζί σας να παρουσιάσουμε τα προϊόντα της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων, τα οποία στοχεύουν στην τοπική αυτοδιοίκηση και ταυτόχρονα να ακούσουμε και να λάβουμε υπόψη μας τις οικονομικές ανάγκες οι οποίες υπάρχουν από την τοπική αυτοδιοίκηση για το τρέχον έτος, αλλά και για τις επερχόμενες περιόδους. Let me explain to those who don't know, first of all, what is the European Investment Bank. The European Investment Bank, it's a European institution. It's the long-term financial institution of the European Union, and it's owned by its 28 member states, including Greece. It makes long-term finance available for sound investments in order to contribute towards the European Union policies and goals. Πρώτα απ' όλα να πω δύο λόγια για το ποιοι είμαστε. Η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων είναι ένας μακροχρόνιος οικονομικός θεσμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο οποίος ανήκει και στα 28 κράτη-μέλη, προφανώς συμπεριλαμβανομένως και της Ελλάδας. Ουσιαστικά αυτό το οποίο κάνει είναι να διαθέτει μακροχρόνια χρηματοδότηση σε στιβαρές επενδύσεις, ούτως ώστε να μπορέσει να συνεισφέρει στην πολιτική και τους στόχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. The bank has been the main international financial institution that has been supporting Greece not only before but also during the ongoing economic crisis, funding mainly public infrastructure projects, large corporates, as well as small and medium enterprises through the Greek banking system. Η τράπεζα έχει το βασικό διεθνές χρηματοδοτικό θεσμό, ο οποίος υποστηρίζει την Ελλάδα όχι μόνο στο παρελθόν, αλλά αυτή τη στιγμή κατά την τρέχουσα οικονομική χρήση, χρηματοδοτώντας ουσιαστικά δημόσιες επενδύσεις, έργα δημοσίων επενδύσεων, μεγάλα εταιρικά σχήματα ή εταιρείες, καθώς επίσης μικρομεσαίες επιχειρήσεις μέσα από το ελληνικό τραπεζικό σύστημα. In particular, the EIB, the bank, has been structuring several products that continue to target regional projects and municipality projects. Ιδιαίτερα η τράπεζα έχει δομήσει συγκεκριμένα προϊόντα τα οποία συνεχίζουν να στοχεύουν στις ανάγκες των περιφερειακών και δημοτικών
αρχών και των προγραμμάτων τα οποία των έργων ή προγραμμάτων τα οποία αυτές έχουν θέσει. Now, let me tell you now about some of these products that can benefit municipalities, and I will start by EIB loans to municipalities. Να σας πω λοιπόν για μερικά ενδεικτικά κάποια προϊόντα τα οποία έχουμε δημιουργήσει και τα οποία στοχεύουν στη βοήθεια των Δήμων. With regard to large municipalities such as Athens, Thessaloniki and Heraklion, EIB is able to provide direct funding at beneficial rates when sufficient project demand exists. Όσον αφορά τους μεγάλους δήμους, όπως είναι η Αθήνα, η Θεσσαλονίκη και το Ηράκλειο, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα έχει τη δυνατότητα να παρέχει απευθείας χρηματοδότηση με ωφέλιμους όρους όταν υπάρχει ανάγκη για επαρκή προγράμματα ανάπτυξης. Currently, at this right moment, EIB is cooperating directly with the municipalities of Athens and Heraklion, having successfully set up ongoing projects with each in the past few years. And the bank is also looking into a possible cooperation in the near future with the municipality of Thessaloniki for the part financing of its investment program. Αυτή τη στιγμή η τράπεζα ουσιαστικά συνεργάζεται απευθείας με το Δήμο της Αθήνας και του Ηρακλείου, έχοντας επιτυχώς οργανώσει έργα με κάθε ένα από αυτά τα οποία έχουν συμφωνηθεί. Επίσης, αυτή τη στιγμή η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων εξετάζει την πιθανή ή δυνατή συνεργασία στο άμεσο μέλλον με το Δήμο της Θεσσαλονίκης, να μπορέσει με αυτόν τον τρόπο να υποστηρίξει μερικώς οικονομικά τα επενδυτικά του προγράμματα. Now, let me turn to another instrument, the EIB loan to the CDLF, the Consignment Deposits and Loan Fund. Τώρα λοιπόν να περάσουμε στο πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων που έχει σχέση με το Ταμείο Παρακαταθηκών και Δανείων. In order to meet the funding demands of the smaller local authorities, the EIB has set up 2 credit lines with CDLF of 100 million euros total, in total. The CDLF must on lend these funds to the smaller local authorities and their public bodies over the 2013-2017 period. Για να μπορέσουμε λοιπόν να ανταποκριθούμε στη χρηματοδοτική ζήτηση που μπορεί να έχουν οι μικρότεροι δήμοι, η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων έχει οργανώσει 2 πιστωτικές γραμμές, οι οποίες ανέρχονται στα 100 εκατομμύρια με το Ταμείο Παρακαταθηκών και Δανείων συνολικά. Το Ταμείο Παρακαταθηκών και Δανείων, λοιπόν, θα μπορεί και πρέπει να μεταφέρει αυτούς τους πόρους, αυτά τα χρήματα, στους μικρότερους δήμους και στους δημόσιους φορείς κατά τη διάρκεια της περίοδου 2013-2017. So, which sectors and areas are eligible for this facility? Transportation, rehabilitation of streets and roads, improvement of traffic safety, educational infrastructure, cultural and historical heritage, public buildings, rehabilitation and environmental improvement, energy efficiency and development of tourist infrastructure. Ενδεικτικά λοιπόν να σας αναφέρω ποιοι είναι οι τομείς οι οποίοι είναι επιλέξιμοι για αυτού του είδους τη χρηματοδότηση. Είναι οι μεταφορές, είναι η αποκατάσταση οδών και δρόμων, είναι η βελτίωση της κυκλοφοριακής ασφάλειας, είναι οι επενδύσεις στις υποδομές για την εκπαίδευση, η πολιτιστική και ιστορική κληρονομιά, δημόσια κτίρια και αποκατάσταση αυτών, βελτίωση των περιβαλλοντικών συνθήκων, ενεργειακή αποδοτικότητα και ανάπτυξη και εξέλιξη των τουριστικών υποδομών. Now, under the CDLF loan,
the projects can be financed up to 50% from the EIB, and the remaining 50% can be financed either from the CDLF itself or other credit institutions or European Commission funds. It should be recalled that the project can be financed with up to 90% of EU funding sources. EIB funding is one of them. The CDLF credit line is an innovative product that targets the eligible projects of the smaller local authorities with a total cost of up to 50 million euros per project. Τώρα, τα έργα τα οποία αφορούν τις δημοτικές αρχές μπορούν να χρηματοδοτηθούν μέχρι 50% από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων και το υπόλοιπο 50% να προέλθει είτε από το Ταμείο Παρακαταθηκών και Δανείων ή άλλους πιστωτικούς οργανισμούς ή από τους πόρους της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Θα πρέπει εδώ να υπενθυμίσουμε ότι ένα έργο μπορεί να χρηματοδοτηθεί μέχρι και το 90% από πόρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων και η χρηματοδότησή της είναι ένα από αυτά. Το Ταμείο Παρακαταθηκών και Δανείων και η πιστωτική του γραμμή είναι ένα καινοτόμο προϊόν το οποίο στοχεύει στα επιλέξιμα έργα μικρότερων σε μέγεθος δήμων με ένα συνολικό κόστος το οποίο φτάνει τα 50 εκατομμύρια ευρώ. Now, another European Investment Bank product for local authorities is the program ELENA, which is addressing energy sector. Ένα άλλο πρόγραμμα είναι το πρόγραμμα ELENA, το οποίο ουσιαστικά στοχεύει στον ενεργειακό τομέα. So the ELENA, which is a facility that complements the EIB CDLF financing, aims through technical assistance to support regional or local authorities in developing their investment programs in the fields of energy, efficiency and renewable energy sources. Ένα άλλο χρηματοδοτικό εργαλείο, μηχανισμός, ο ELENA, αυτός παίζει το ρόλο της συμπλήρωσης ουσιαστικά της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων και του Ταμείου Παρακαταθηκών και Δανείων και με αυτόν τον τρόπο προσπαθεί μέσα από τεχνική βοήθεια να υποστηρίξει τις περιφερειακές και δημοτικές αρχές στο να αναπτύξουν τα επενδυτικά τους έργα ή προγράμματα στον τομέα της ενεργειακής αποδοτικότητας και επίσης στον τομέα των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. The objective of the program is to multiply by 20 the total investment costs of the investment program supported and the total costs of the ELENA grant assistance support. Ο στόχος λοιπόν είναι να πολλαπλασιάσει επί 20 φορές ουσιαστικά τη μόχλευση μεταξύ της συνολικής επένδυσης, του κόστους της συνολικής επένδυσης του επενδυτικού προγράμματος, το οποίο υποστηρίζεται, και το συνολικό κόστος του ELENA μέσα από την υποστήριξη ή χορηγία αυτού του ποσού. Eligible costs for the ELENA facility are any that are necessary to prepare, implement and finance the investment program. Τα επιλέξιμα μεγέθη του ELENA υποστηρίζουν και ανταποκρίνονται σε οποιαδήποτε τεχνική βοήθεια η οποία είναι απαραίτητη να προετοιμαστεί, να υλοποιηθεί και να χρηματοδοτηθεί μέσω του επενδυτικού προγράμματος. The investment program can include several areas of technical assistance, including feasibility and market studies, structuring of programs, business plans, energy audits, preparation of tendering procedures, contractual arrangements and project implementation units. Η τεχνική αυτή υποστήριξη μπορεί να έχει διάφορες μορφές, για παράδειγμα να περιλαμβάνει μελέτες βιωσιμότητας, μελέτες της αγοράς, δομή των έργων και προγραμμάτων, επιχειρηματικά σχέδια, ελέγχους ενέργειας, προετοιμασία διαγωνισμών και των διαδικασιών τους,
και συμβατικές διευθετήσεις οι οποίες αφορούν προγράμματα και υλοποίηση. Now, ELENA can be used for a number of areas on the development of investment programs or projects, such as social housing and streets and traffic lighting, refurbishment of buildings aimed at significantly decreasing energy consumption, solar thermal collectors and biomass, high energy efficiency buses, including hybrid buses, electrical or low carbon propulsion systems, and investments to facilitate the introduction of electric cars, just to mention a few. Απλά να αναφέρω μερικούς τομείς που μπορεί να συμβούν αυτά. Μιλάμε για τον τομέα της κοινωνικής στέγασης, για την σήμανση και φωτισμό δρόμων, μιλάμε για την ανακαίνιση κτηρίων η οποία στοχεύει στο σημαντικά να μειώσει την κατανάλωση ενέργειας, ηλιακοί θερμικοί συλλέκτες και βιομάζα, λεωφορεία τα οποία θα έχουν υψηλή ενεργειακή αποδοτικότητα, περιλαμβανομένων υβριδικών λεωφορείων, ηλεκτρικές ή χαμηλής εκπομπής άνθρακα κίνησης, συστήματα τέτοια επενδύσεων τα οποία θα διευκολύνουν την εισαγωγή των ηλεκτρικών αυτοκινήτων στην αγορά. So a practical example of ELENA's funding in Greece is the funding of studies and preparation of the investment program proposed by PPC and ESCO for smart grids and charging stations for electrical vehicles in 5 islands, including Lesbos, Limnos, Milos, Kitos and Santorini. Ένα πρακτικό παράδειγμα της πρωτοβουλίας Ελένα μέσα στην Ελλάδα είναι η χρηματοδότηση μελετών και η προετοιμασία επενδυτικών προγραμμάτων τα οποία προτείνονται από τη ΔΕΗ σε συνεργασία με την ΕΣΚΟ, την Εταιρεία Ενεργειακών Υπηρεσιών, για έξυπνα δίκτυα, για σταθμούς φόρτισης ηλεκτρικών οχημάτων σε 5 νησιά, τη Λέσβο, τη Λίμνο, τη Μήλο, την Κύθνο και τη Σαντορίνη. Now, let me turn to another financial product from the EIB, the program Jessica that some of you might know, the Joint European Support for Sustainable Investment in City Areas. Τώρα λοιπόν να σας μιλήσω για ένα άλλο πρόγραμμα, το οποίο πιθανόν όλοι σας να γνωρίζετε, είναι το πρόγραμμα Jessica. So the Jessica is an initiative developed by the European Commission and the EIB, giving the option to the managing authorities or member states to use part of their structural funds to make repayable investments in sustainable urban development projects. Το πρόγραμμα Jessica είναι μια πρωτοβουλία η οποία αναδείχθηκε από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, δίνοντας την επιλογή στις διαχειριστικές αρχές των κρατών μελών να χρησιμοποιήσουν ένα μέρος των διαρθρωτικών πόρων, ούτως ώστε να δημιουργήσουν αποδοτικές επενδύσεις σε αειφόρο αστικό περιβάλλον ανάπτυξης και έργων. Now, these investments and Jessica can take the form of equity, loans and or guarantees. Αυτές οι επενδύσεις μέσα από το Jessica μπορούν να πάρουν τη μορφή είτε ιδίων κεφαλαίων, είτε δανείων, είτε εγγυήσεων. In July 2010, Greece and the EIB entered into a funding agreement establishing the Jessica Holding Fund for Greece with a total allocation of 258 million euros, which is to be implemented by 5 urban development funds set up within 5 Greek banks. Τον Ιούλιο του 2010 η Ελληνική Δημοκρατία και η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων σύναψαν μια χρηματοδοτική συμφωνία δημιουργώντας την Εταιρεία Επενδύσεων Jessica Ελλάς με μια συνολική κατανομή 258 εκατομμυρίων ευρώ, η οποία στοχεύει στο να υλοποιηθεί μέσα από 5 αστικά ταμεία,
τα οποία έχουν δημιουργηθεί σε 5 ελληνικές τράπεζες. A few examples of projects financed by Jessica. For example, the redevelopment of an old tobacco warehouse into a modern hotel in the city of Drama. Μερικά παραδείγματα απλά να αναφέρω. Πρώτα απ' όλα, η αποκατάσταση μιας παλαιάς καπναποθήκης, η οποία μετετράπη σε ένα πολύ μοντέρνο ξενοδοχείο στην πόλη της Δράμας. The public-private partnership for integrated telematic systems to the Athens Transport Organization, comprising fleet management and smart bus stop. Η σύμπραξη μεταξύ ιδιωτικού και δημόσιου τομέα για ένα ολοκληρωμένο σύστημα τηλεματικής για τον Οργανισμό Μεταφορών Αθήνας, που αποτελείται από εργαλεία όπως η διαχείριση του στόλου των λεωφορείων ή επίσης και των έξυπνων στάσεων λεωφορείων. Or the public-private partnership for Attica school buildings. Ή ακόμη η σύμπραξη μεταξύ δημόσιου και ιδιωτικού τομέα που αφορά τα σχολεία της Αττικής. Now, for the 2014-2020 period that certainly interests you, there is a much wider scope for expanding the projects under Jessica as defined by the financial instruments. Τώρα, όσον αφορά την περίοδο 2014-2020, για την οποία είμαι σίγουρος ότι θα ενδιαφέρεστε όλοι, αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα πολύ ευρύτερο φάσμα χρηματοδοτικών ευκαιριών, ούτως ώστε να μπορέσουν να υποστηριχθούν αστικές αλλά και μη αστικές προγραμματικά σχέδια μέσα σε αυτή την περίοδο. The Urban Development Fund's pipelines reveal that there is a significant interest for projects under Jessica for areas like street lighting, waste management, waste-to-energy facilities and brownfield redevelopment. Αυτή τη στιγμή τα σχέδια αποκαλύπτουν ότι υπάρχει πάρα πολύ σημαντική ζήτηση για έργα τα οποία έχουν σχέση με την ενεργειακή αποδοτικότητα, ιδιαίτερα στο φωτισμό δρόμων, στη διαχείριση αποβλήτων, στη μετατροπή αποβλήτων σε μονάδες οι οποίες θα παράγουν ενέργεια και φυσικά σε εγκαταλελειμμένες εγκαταστάσεις ή εγκαταλελειμμένη γη. Now, just to illustrate another and third field, the EIB has a much broader area of intervention, but to focus more on areas that interest to local and regional authorities, I would mention the role of the EIB in co-financing the European fundings in investments. Και να περάσω και σε ένα τρίτο στάδιο, το οποίο έχει σχέση με την υπάρχουσα αυτή τη στιγμή κατάσταση, η οποία αφορά τη χρηματοδότηση και την συγχρηματοδότηση έργων. Now, you should be aware that the EIB gained a broad experience on the implementation of the ESPA 2007-2013 through the co-financing of the ESPA through the ongoing 2 billion structural program loan EU funds co-financing. Θα πρέπει λοιπόν εδώ να σας πω ότι αυτή τη στιγμή από το ΕΣΠΑ, μέσα από την τρέχουσα διαδικασία, υπάρχουν 2 δισεκατομμύρια ευρώ για προγράμματα και δάνεια, τα οποία συγχρηματοδοτούνται κατά 100% και τα οποία διανύμονται και εκταμιεύονται και συγχρηματοδοτούνται με πάνω από 100.000 ευρώ σε μικρότερα και μεγαλύτερα προγράμματα σε όλη την Ελλάδα. Just to give you an idea of the importance of this program, the full 2,000 million have been disbursed into the co-financing of ESPA-funded projects,
and these 2,000 million benefited more than 100,000 projects under ESPA. Απλά να σας δώσω μία ιδέα ότι ήδη έχει γίνει η εκταμίευση ενός τεράστιου των 2 δισεκατομμυρίων ευρώ, τα οποία έχουν συγχρηματοδοτηθεί και από αυτά έχουν ωφεληθεί πάρα πολλοί δικαιούχοι. I personally monitored about 200 of these projects with my Greek counterparts throughout Greece, and that's why I know a few of you. Προσωπικά ουσιαστικά παρακολούθησα πάνω από 200 τέτοια έργα σε όλες τις περιοχές της Ελλάδος και οι αναφορές μου ουσιαστικά μιλούν και λένε ότι υπάρχει πολύ μεγάλη ζήτηση και πολύ μεγάλη εκτίμηση για την ποιότητα της υλοποίησης και σε περιφερειακό αλλά και σε επίπεδο δήμων. Actually, our monitoring reports reveal the high quality of implementation of most of local and regional authorities and as well as businesses, and that's why we are looking forward to continue the support in the next programming period. Και λόγω αυτού του γεγονότος, ουσιαστικά προσδοκούμε να συνεχίσουμε αυτή τη διαδικασία, μιας και το έργο το οποίο έχει γίνει μέχρι σήμερα είναι πάρα πολύ υψηλής ποιότητας. I am pleased to inform you that just 2 days ago, on the 16th of December, the bank approved a new loan of 1,000 million euros, of 1 billion euros, to co-finance the EU-funded projects under the ESPA 2014-2020. Είμαι στην πολύ ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσω ότι πριν από 2 ημέρες, στις 16 του Δεκέμβρη, η τράπεζα ενέκρινε ένα νέο πρόγραμμα 1 δισεκατομμυρίου ευρώ για τη συγχρηματοδότηση έργων τα οποία χρηματοδοτούνται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. This multi-sector structural program loan will support the recovery and sustainability and sustainable development of the Greek economy to support the selected operational programs under the Greek Partnership 2014-2020. Αυτό το πολυσχηδές διαρθρωτικό πρόγραμμα υποστηρίζει και επιλέγει προγράμματα της προγραμματικής περίοδου μέσω της οποίας υπάρχει η συνεργασία των ελληνικών αρχών για το περίοδο 2014-2020. Now, very important, for the first time, the cumulative European Union funds financing and the EIB finance can reach 100% of eligible costs for projects. Για πρώτη φορά, η σωρευτική αυτή χρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων και της Ευρωπαϊκής Ένωσης μπορεί να φτάσει μέχρι και το 100% για να αντιμετωπίσει τα προβλήματα, τα τρέχοντα προβλήματα και τις οικονομικές συνθήκες που υπάρχουν στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. As a sign of the European Union commitment to support Greece recovery from the current economic conditions. Και είναι η δέσμευση αυτή της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και της Ευρωπαϊκής Ένωσης να βοηθήσει την Ελλάδα να βγει μέσα ή να ξεπεράσει αυτή την κρίση. Which investments are eligible? Which sectors? Almost all that interest to the municipal authorities. Research and development. Communications technology. Transportation. Water, solid waste, energy efficiency and renewable energy, urban regeneration, health, education and culture. Και ποιοι είναι αυτοί οι τομείς οι οποίοι είναι επιλέξιμοι για τέτοιου είδους έργα? Είναι τομείς και έργα τα οποία αφορούν την τοπική αυτοδιοίκηση. Έρευνα, τεχνολογία, τηλεπικοινωνίες, μεταφορές, διαχείριση υδάτων, ενεργειακή αποδοτικότητα, ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, αποκατάσταση αστικών κέντρων.
Now, our support to the co-financing of the EU funds will primarily focus on small and medium projects, which is of a lot of interest to regional and local authorities. Projects below 50 million euros, most of them below 25 million euros, throughout the Greek territory, of course. Καθ' όλη τη διάρκεια της περίοδου στοχεύουμε να χρηματοδοτήσουμε προγράμματα τα οποία θα είναι κάτω από 50 εκατομμύρια ευρώ, δηλαδή μικρά προγράμματα, μικρά έργα, τα οποία είναι άρρηκτα συνδεδεμένα με τους Δήμους. So, as for the previous ESPA, this will lead the bank to be closely involved with regional and local authorities and local businesses. Έτσι λοιπόν, όπως και στην προηγούμενη περίοδο, προγραμματική περίοδο, αυτό θα οδηγήσει την τράπεζα στο να είναι πολύ κοντά εμπλεκόμενη και συνδεδεμένη με περιφερειακά έργα, τοπικά έργα, ιδιαίτερα αυτά τα οποία αναπτύχθηκαν από τους Δήμους και τις τοπικές επιχειρήσεις. So, just to conclude, I would like to say that over the years, EIB, in cooperation with the European Commission, has rolled out several products to support infrastructure projects demand stemming from the Greek local authorities. Και κλείνοντας, απλά θα ήθελα να πω ότι με την πάροδο των ετών η Ευρωπαϊκή Επενδυτική Τράπεζα, σε συνεργασία με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, έχει δημιουργήσει αρκετά προϊόντα τα οποία υποστηρίζουν έργα υποδομών τα οποία πηγάζουν από τις ανάγκες των ελληνικών τοπικών αρχών και δήμων. EIB is able, therefore, to provide directly through larger projects or through its financial intermediaries such as the CDLF for smaller amounts to provide technical advice and funding to local authorities for eligible projects for the current and forthcoming programming periods. Έτσι λοιπόν η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων είτε άμεσα με μεγάλα έργα τα οποία υπολογίζονται ότι θα είναι περισσότερο από 50 εκατομμύρια ευρώ, είτε μέσα από οικονομικούς ενδιάμεσους όπως είναι το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων, να χρηματοδοτήσει μικρότερα ποσά, ούτως ώστε να μπορέσει να παράσχει τεχνική βοήθεια και χρηματοδότηση στην τοπική αυτοδιοίκηση μέσω των επιλέξιμων έργων για την τρέχουσα και την επερχόμενη περίοδο. Going forward, the bank's funding will continue to be of high importance since it will remain an accessible source for local authorities and be utilized either directly or in co-financing schemes along with the reduced PIP and EU Commission funds. Έτσι λοιπόν, για να ολοκληρώσω και πηγαίνοντας προς το μέλλον, αυτή η χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων θα συνεχίσει να είναι πολύ σημαντική, μιας και θα παραμείνει μια προσβάσιμη πηγή πόρων για την τοπική αυτοδιοίκηση, η οποία μπορεί να χρησιμοποιήσει είτε άμεσα, είτε έμεσα, είτε με συγχρηματοδότηση προγράμματα μαζί, τα οποία ουσιαστικά θα μπορούν να καλύψουν την μείωση των δημοσίων επενδύσεων και των πόρων που προέρχονται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Thank you very much. If you have any questions, thank you, Mr. The director of the EIB Athens office or myself. Thank you, Mr. Camano, for your speech. And as for me, you are ready now to answer to a few questions. Okay, let me translate it. Okay, thank you. Κυρίες και κύριοι, για τα επόμενα λεπτά θα αλλάξουμε λίγο τη διαδικασία προκειμένου να απαντήσει σε ορισμένες ερωτήσεις, καθώς μετά δεν θα έχουμε μεταφραστεί από ό,τι πληροφορήθηκα, οπότε θα με συγχωρέσουν οι επόμενοι ομιλητές. Υπάρχει, από ό,τι γνωρίζω, ασύρματο μικρόφωνο. Όποιοι θέλουν να απευθύνουν ερωτήσεις να το κάνουν τώρα. Ο κύριος εκεί στο βάθος έχει το ασύρματο μικρόφωνο, να σηκώσουν τα χέρια να δούμε ποιοι εφόσον υπάρχουν. Αν δεν υπάρχουν, να ευχαριστήσουμε τον ομιλητή για να συνεχίσουμε.